Βάλε μουσικά. Φοράς ακουστικά. Ρε, φοράς ακουστικά και ακούγεται άσχημα όμως. Δεν ελέγχεις τη φωνή σου. Έχεις συνειδητοποιήσει ότι δίνουμε... Εγώ που θα πάω σήμερα. Έχεις δει τη μαυρίλα πίσω? Όχι. Κοίτα λίγο, άστος. Λίγο να δεις εκεί. Πω μαλάκα, τι θα πες αργόρα. Μαλάκες το μουνί μου. Το μουνί μου κάνεις βούρες. Το μουνί μου κάνεις βούρες. Αυτός πως θα παίξει. Το μουνί μου κάνεις βούρες. Αυτός πως θα παίξει τώρα. Μέχρι στιγμής ήμουν μάγκας. Τώρα το μουνί μου. Σάκη, άκουσε. Όχι. Σήμερα δεν σε παίρνει. Φλάκα, παίζε, θα αρχίσω να σε φτύνω. Σήμερα δεν σε παίρνει. Δεν πάει από εδώ, Σάκαρε. Όχι. Από το παιχνίδι ήταν. Από το παιχνίδι ήταν. Γιατί? Από το παιχνίδι ήταν, ρε, από το παιχνίδι ήταν. Μαλάκες. Τώρα θα πάω. Τι κάνει ρε μαλάκα, γιατί είναι και έχω έτσι δυνατά. Παιδιά! Ρε, μη φωνάεις ρε μαλάκα. Μη βγήκε αυτό. Αλέκο, μη φωνάεις ρε μαλάκα. Μου βγήκε αυτό. Sorry. Μη φωνάεις ρε Αλέκο. Σάκη, δεν ξέρω πόσο θα αντέξω να ξέρεις. Sounds come from the forest. Τι πες με, τι έβαλες μαλάκα. Σκάσε, συγγνώμη, αλλά τι έβαλες. Σήμερα τα έβαλες αυτά. Ρε Αλέκο. Πάμε, το έχουμε, έλα, πάμε. Το έχουμε, γράφουν στο chat. Δώστε μας λίγο αγάπη στο chat. Ναι ρε μαλάκες, κάτι κάντε στο chat. Άντε μαλάκες, κάθεστε με τα πατατάκια σας και τις να ξέρεις, κοκακόλες Αλέκο, σας το chat στο δεν- σπίτι σας και λέτε Δεν διασκεδάστε μας. Ελάτε εδώ πάνω εσείς. Μαλάκες. Μη τσιρίζεις, Εντάξει, ναι βρε, εντάξει, μαλακίες. Υπερβάλλω. Α, η γάτα τι κάνει εδώ? Αυτή. Άμα μαλάκα! Φωνάζεις, μη είδες, φωνάζεις και την η έχουμε witch. ακριβώς απέναντι. Η witch. Μαρουσάγγελα, σώσε μας! Μη πατάς κουμπιά! Σε όλα τα κούνησα. Γεια σου Ποιος Γιώργο. χτύπησε την πόρτα έτσι? Εδώ δεν έχουμε πόρτα. Τι σου δεν έχουμε πόρτα. Δεν υπάρχει πόρτα εδώ. Α. Σιγά. Μη τσιρίζεις, έχετε έβαλε εγώ, μη τσιρίζεις. Τι ρε Σάκη? Τι είναι αυτό ρε Αυτό τι μαλάκα, είναι, τσακάλι είναι? Σκυλί τσακάλι είναι τώρα αυτό. Και γιατί γαυγίζουν? Σου λέω μη φωνάζεις όμως. Σάκη, όχι, να φωνάξω, αυτό θέλει, βλάκα. Αλέκο, τώρα άκουσα κάτι, μα το Θεό σου άκουσες, μιλάω, μαλάκα? Αλέκο, μα το Θεό τώρα άκουσα κάτι, Τι? Αλέκο. Πω, ήχος, ήχος. Πού πάμε? Όχι, Για τα ακούω μέσα στο κολάντερό μου μέσα είναι. Να φύγω, πάνω. Πας, Αλέκο, Όχι εκεί! τα γαμίσαμε όλα. Αυτό εδώ. Μη το κάνεις ρε Αλέκο, μη το κάνεις. Τώρα Τι πας πίσω ρε μαλάκα. Να πάω. Τι βρήκαμε. Αν με κυνηγήσει. Τι κάνουμε τώρα? Έρχεται σε μένα. Τι κάνει? Σε λατρεύω εσένα. Τι Πάνε κάνει? κάνε πόδια Τι κάνει? της μοσκήτου. Τι κάνει? Hide in the house. Αλέκο, μη φεύγεις. Αλέκο, κουνάς. Αλέκο, θα χαλάσει το stream. Τι έγινε το μπουρδέλο? Ρε μαλάκα. Ευτυχώς γλιτώσαμε jumpscare, Σάκη. Πω, τι δεν Γύρισα το παιδιά, γλίτωσα jumpscare τρελό. Σάκη μου, τι κάνεις γάμο τώρα μαλάκα? Ευχαριστούμε. Άκουσα το.
Δεν μας έχει στείλει τίποτα το μαλακισμένο. Τι λες τώρα? Θα μόνο κάτι μάτια είδα, Λέκο. Παιδιά, έχει Είδα παντού μόνο κάτι μάτια, έχει Λέκο, παντού είδα κάτι μάτια. Εδώ τώρα θα... Ναι, να κατουρίσω λίγο. Παιδιά, πώς θα κατουρίσω εγώ τώρα? Πάνε κατούρα. Πού? Τι που ρε μαλάκα? Μόνος μου? Μη τραβάς ρε. Τι παιδί είναι αυτό? Και μη φύγεις μακριά, Λέκο, δεν θα δω το πουλάκι σου. Μην γυρίσει την κάμερα, θα το δούνε. Τα χέρια σου τώρα εδώ, Τι? Τίποτα Δεν τώρα. ακούμπησα. Τι δεν ακούμπησες ρε Δεν μαλάκα? ακούμπησα, Τι έκανες? κατέβασα το τέτοιο, είναι πολύ μεγάλο, φεύγει. Ναι ρε. σοβαρεύεσαι τώρα ρε Ναι πλάκα ρε, τώρα. δεν ακούμπησα το πουλί μου. Τώρα τι είναι αυτά τώρα? Δεν το κουμπάω ρε, είναι μεγάλο, δεν χρειάζεται να το κατευθύνω, είναι ευθεία εκεί. Σοβαρεύεσαι ρε τώρα. Ναι βρε, μαλάκα. Πω. κανονικά, χαζέ, γελάνε. Αλήθεια Τι παιδιά, κάνεις τώρα? κατεβάζω το βρακί μου και φεύγει έτσι, πέρα, απλώνεται. Τώρα ας πούμε εγώ έκανα τέτοιο, έκανα τατουάζ προχθές. Τι? Έκανα έγραψα πάνω του «Ζήσου». Αλλά όταν μου σηκώνεται λέει «Η Παναγιά μαζί σου». Ανέκδοτο 1992. Εγώ τώρα κατούρισα. που δεν την έχω πούμε, τόσο μεγάλη και θέλω να κατουρίσω, ας πούμε. Σάκη, Πώς δεν μπορώ να είμαστε κατουρίσω χωρίς να την πιάσω? ας Στο πούμε? ίδιο εκατοστό έχουμε να ξέρεις. Ναι, βρε, Απλά εσένα είναι θεόστραβη και σε εμένα φαίνεται τρο- πιο μακριά. σε- Who's that in the kitchen? Παιδιά, Άμα, παιδιά η μα. μόρα, τι είναι? Παιδιά, τι είναι αυτό? Δεν μπορώ, Σταμάτα ρε μαλάκες. μαλάκα, σταμάτα. Νάτι, Αλέκο, στην εδώ. πόρτα είναι, μας κοιτάει παιδιά. Αλέκο, μη φωνάζεις, μη φωνάζεις. Μη φωνάζεις, Αλέκο. Κάτι ακούω. Κάτι περπατάει. Κάτι περπατάει. Σάκη, Μη φωνάξεις, Αλέκο. Είναι πολύ επικίνδυνη η φάση που είμαστε τώρα εδώ πάνω. Δηλαδή τώρα, λίγο τώρα κάτι κάνε τώρα. Ναι, Αλέκο, τρέμω. σκάσε ρε. Με πιάνει κρίση, Αλέκο, με πιάνει κρίση. Τι ήταν αυτό? Μαλάκα, πες μου. Πείτε μου τι ήταν από το παιχνίδι. Ακούσατε εσείς το ψήρ? Πείτε μου τι ήταν από το παιχνίδι. Κάτσε, έλα. Σάκη, Νάτι, μαλάκες δεν τα πιστεύω. Τι έσβησε, τι έσβησε. Ρε, τι έσβησε ρε φλάκα το κεφάλι. Όχι, δεν κατάλαβες τι λέω. Θα σου πω σε λίγο τι έπαθα. Η κουβέρτα κάλυψε αυτό και λέω τι έσβησε, τι έσβησε. Είσαι βλάκα. Είσαι παιδιά. Έχω παρεστήσεις. Είμαι χάλια. Ξύπνο μαλάκα. Δεν θέλω να πατάω και πολύ, να σπαμάρω και να κολλήσει. Μαλάκα, τι κάνει μαλάκα, τι κάνει. Α, χτύπησε. Πονάω, σήκωσε με. Χτύπησε. Πονάει η μέση μου, πονάει. Χτύπησα, να ξέρεις, χτύπησα. Νάτι. Μη φωνάζεις, μη φωνάζεις. Μόρα μη είναι. φωνάζεις. Νάτι. Νάτι μέσα είναι. Δεν το πιστεύω. Έρχεται. Αλέκο έρχεται. Τόσο ψηλή Αλέκο, είναι, έρχεται. παιδιά, έτσι Παιδιά, τη είναι λένε, τόσο τόσο ψηλή. Α, αυτό τι είναι. Νάτι, περπατάει. Τι είναι αυτό. Go to bed. Go back. Μη φωνάζεις, μην παίρνεις τα ακουστικά. Μη φωνάζεις ρε μαλάκα. Τι κάνεις πάλι γαμό το σπίτι μου γαμό. Τα ακουστικά μου, συγγνώμη. Έλα, συνέρχομαι. Σπάμα ρε. Δεν μπορώ με το αριστερό. Σπάμα ρε, έρχεται. Έρχεται. Σπάμα ρε, έρχεται. Βάλε μου ακουστικά, Καλά ρε μαλάκα, σηκώνεσαι με τα ακουστικά, φεύγεις ρε Τι μαλάκα. να Είσαι κάνω ρε ηλίθιο, μαλάκα, ρε. τι να κάνω ρε μαλάκα. Δεν το βλέπα. Ευχαριστώ τα ακουστικά, Θεέ μου. Σ' αγαπώ, audio jack 3,5 χιλιοστών. Απλά πάμε δυνατά, Μπεκάτσα, λέγε έτσι, δηλαδή δίνει. Ναι, να βοηθήσετε λίγο να τελειώνουμε, να πάμε σπίτια μας. Σας λέω εδώ και ώρες, σας το λέω αυτό. Εδώ και ώρες σας το Φωνάζεις. λέω, να φύγουμε να πάμε σπίτια μας. Σας το λέω. Δεν θα πας, έχεις να τα μαζεύσεις όλα αυτά. Να το. Βρε μαλάκα. Σάκη.
Πας καλά. Ήθελα λίγο να σε σηκώσω. Άντε γαμίσου τώρα. Μη φωνάζεις. Δεν στο έκανα για να. Τώρα 2,5 ώρα αυτό τώρα. Μη φωνάζεις. Μαλάκα, Μη χέστηκα. φωνάζεις ρε. Αυτό πιο σκοτεινό γίνεται από εδώ σου πάει. Ναι ρε μαλάκα. Τι γίνεται, το παρατήρησες? Πριν φαινόντουσαν κάτι, τώρα γιατί δεν φαίνεται τίποτα τώρα. Αλλά όπως θες να τους το δείξουμε μία φορά. Ναι. Δείξου, γύρνα το έτσι λίγο. Περίμενε λίγο. Πάμε. Δείτε λίγο που παίζουμε ρε μαλάκες. Δείτε λίγο, σας παρακαλώ. Κοιτάξτε εκεί, εκεί. Α, να το, φακός. Τι είναι αυτό? Μπράβο, μπράβο. Πω. Δεν θέλω, δεν θέλω. Το γράφουν και στο chat, είναι χάλια, είμαι χάλια, όλοι χάλια. Και στους διαδρόμους πίσω είχε στους τοίχους, λέει ο Στρατούλης. Πάμε ρε Στρατούλη. Πού? Μέχρι και εσύ σήμερα καλός ήσουν. Ναι ρε μαλάκα, και ο Στρατούλης καλός ήταν σήμερα. Καλός ήταν, ας πούμε. Καλός ήταν. Καλό παιδί. Καλός. Άστο. Να πάρει λίγο τα πάνω του. Καλός Καλός ήταν. Μια χαρά ήταν το παιδί. Στο Να διάλο. σου γαμίσω. Φεύγεις. Ζαβοσβήνει. Γαμίσου μαλάκα! Γαμίσου μαλάκα! Τώρα ξανά έστρωσε. Ναι. Τρέχα! Αλέκο είναι πίσω! Τι! Σε κυνηγάει! Τι! Μην το κάνεις, σε κυνηγάει! Αλέκο, παίξ' το τελευταίο τέτοιο είναι. Άλλα 5 λεπτά θέλει, λέει η Σοφία. Έλα, παίξ' το. Σε κυνηγάει. Τι? Πού θέλει να πας? Τι? Μην το κάνεις, μην το κάνεις. Όχι εδώ σε πιάνει. Τι κάνει ρε μαλάκες? Εδώ σε πιάνει, τι θέλει? Ένα ρε μαλάκες, το βρήκατε τώρα αυτό το Τι πράγμα. θέλει τώρα εδώ? Αλήθεια τώρα, αλήθεια. Break the round standing mirror. Πρέπει να σπάσουμε κάτι καθρέφτες που φωτίζουν καθώς μας κυνηγάει η Σαμάρα. Πρέπει να σπάσουμε, λέει, τους καθρέφτες. Παιδιά, δεν μπορώ να το παίξω. Τι να κάνω? Δεν μπορώ να Τι το να παίξω. κάνω? Δεν μπορώ. Σπάσε, λέει, τους καθρέφτες ρε Δεν μπορώ μαλάκα. να Απλό το είναι. Μην το κάνεις. Τι αυτό ήταν? Τι δεν έχει κάτι? Δεν έχει κάτι άλλο το μουνί μου! Εδώ Τι μέσα κάνει ρε μαλάκες? Τι κάνει ρε μαλάκες? ψάχνει τώρα? και λίγο όμως. Τι κάνει? Δεν μπορώ να παίξω άλλο. Δεν μπορώ. Α, θέλουν την ιστορία. Λοιπόν, ακούστε να σας πω, παιδιά. Ακούστε. Είναι τώρα εδώ και αρκετό καιρό. Πηγαίνω κάτω στο υπόγειο, σε μένα, Ναι. Σάκη, και ζωγραφίζω τις μινιατούρες, τα μικρά εδώ, τις φιγουρίτσες. Να. Μου χαλαρώνει ρε παιδί, μου αρέσει πάρα πολύ. Τώρα μην πεις πάλι καμιά ιστορία Ακούστε. ρε μαλάκα τώρα. Εγώ εκεί στο υπόγειο πηγαίνω αργά. Πολύ αργά. Και ασχολούμαι δηλαδή, γιατί κοιμούνται τα παιδιά, κοιμάται η Ελένη, ήρεμο και ωραία, και πηγαίνω ρε παιδί μου εκεί πέρα. Ναι. Όταν τελειώνω, ας πούμε, κλείνω τα φώτα, παίρνω το ασανσέρ και ανεβαίνω Ναι. από το υπόγειο. Τελειώνω προχθές, πριν 20 μέρες κάπου εκεί, τελειώνω τις φιγούρες, μπαίνω μέσα στο ασανσέρ. Κλείνω τα φώτα, εν τω μεταξύ εγώ έχω τα τάπορε, έχω τις TP-Link, τις καμερούλες και τα φώτα. Ναι. Έχω τα μπριζάκια βασικά, όχι φώτα. Και έχω τα κλείνω ρε παιδί μου όταν μπω στο ασανσέρ, γιατί φοβάμαι να κλείσω τα φώτα και να πάω στο ασανσέρ. Οπότε τι κάνω? Μπαίνω στο ασανσέρ και πατάω στο κινητό μετά να κλείσουν. Ναι. Εντάξει. Μπαίνω εγώ στο ασανσέρ, ανοίγω την εφαρμογή, μέχρι να έρθει να κάνει το ασανσέρ, να πατήσω ας πούμε τον όροφο και αυτά. Πάω να κλείσω την εφαρμογή. Και εκεί που αυτό έχει ένα delay ρε παιδί μου στο πάτημα.
Δηλαδή πατάς και μετά σβήνουν το delay. Κάνει ένα τέτοιο και αρχίζει και αναβοσβήνουν τα φώτα, όλα τα φώτα του υπογείου που έχω τις μινιατούρες και αρχίζουν να αναβοσβήνουν τικ-τικ, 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 τικ-τικ. Και κοιτάω, παιδιά, την ώρα σας στορκίζομαι και βλέπω 3 και 5. Τι λες, ρε μαλάκα. Να μα την Παναγία να πεθάνω. 3 και 5 κάθε φορά αυτό το βλέπω. Και αρχίζαν και αναβοσβήναν τικ-τικ, τικ-τικ, τικ-τικ. Και ξέρεις τι κάνω? Δεν γαμιέστε, λέω εγώ. Και κάθομαι στη γωνία και εντωμεταξύ το γαμημένο το ασανσέρ έχει ματάκι. Άμα λίγο το κουνήσεις, ξανανοίγει πόρτα και πρέπει να ξαναπεριμένει να κλείσει μόνο του. Καταλαβες? Ναι. Και εκείνο το περιμένω να κλείσει ξανά η πόρτα και αναβόσβηναν τα φώτα και είμαι στη γωνία. Ρε παιδιά, πώς γίνεται, ρε παιδιά, 3 και 5, ρε μαλάκα? Γιατί δεν με κυνηγάει εμένα αυτό το πράγμα, ρε μαλάκα? Την αγάπη μας, καλό ξημέρωμα. Φιλάκια σε όλους. πολλά, φιλάκια. Ευχηθείτε Να μας είστε να πάνε καλά. όλα καλά και να κατέβουμε στις οικογένειές μας. Ναι, Σόι. ναι, στα σπιτάκια μας.